Λοιπόν, γεια σας. Είμαι ο Χαζάδας και θα σας πω πως άρχισε στο κανάλι. Στο YouTube αυτό. Έστω και για 5 άτομα που με βλέπουν. Δεν θα κάνω live commentary και όχι απλό. Θα έχω ένα background που θα παίζω. Θα μιλάω μαζί με το και θα παίξω πολλά κόψη. Θα μιλάω. Τώρα το κανάλι. Δεν ξέρω αν μ' ακούω. Ωραία. Η ιστορία του καναλιού ξεκίνησε πριν, να σας πω, 3 χρόνια. Σκεφτόμουν μικρός, όταν μεγαλώσω γίνω 15 θα πάρω PC και θα το έχω και θα πάρω καλό υπολογιστή με καλά γραφικά και αυτά, με καλή κάρτα μνήμης εννοούσα, και θα κάνω βίντεο στο YouTube. Και το είχα πει και στον πατέρα μου αυτό και το συζητάγαμε αυτό και ήμουν σίγουρος ότι θα το κάνω αυτό. Θέλω να πάρω υπολογιστή με πολύ μεγάλη μνήμη και πολύ μεγάλη μνήμη και πολύ καλά γραφικά για να τρέχει όλα τα παιχνίδια που θέλω να παίζω. Αλλά όμως στο λάπτοπ μου, βασικά όχι στο λάπτοπ, στο PC, στο λάπτοπ έπαιζα πάρα πολύ μετά στο PC μου. Έλεγα να μην περιμένω να πάρω τόσο καλό PC. Και έχω αυτό εδώ πέρα το PC που έχω και είναι μια χαρά PC. Και υποτίθεται έχω κατεβάσει το OBS και κάνω εγγραφές. Και έτσι άρχισε το κανάλι. Τώρα αλήθεια είναι, ούτε εγώ περίμενα να αρχίσω ένα κανάλι, γιατί ήταν πολύ μεγάλη ευθύνη, αλλά το άρχισα. Και είπα γιατί όχι. Και τώρα εδώ παίζουμε παρέα. Βασικά όχι με παρέα, έχω βάλει κάτι. Βασικά να παίζουμε με παιδιά. Και ουσιαστικά είπα θα αρχίσει το κανάλι το 2015. Αλλά εγώ το άρχισα τώρα. Εγώ όμως το άρχισα τώρα. Και πίσω δεν θα κάνω αυτό ποτέ. Όμως το έκανα τώρα που είμαι πιο μικρός, 13. Και υποτίθεται ότι δεν θα έκανα ποτέ κανάλι. Ξέρω ότι οι 5 άτομα που με βλέπουν αυτή τη στιγμή, 5 άτομα είναι τα subscribers μου, ξέρω δεν κάνω και τα καλύτερα βίντεο να μην ξέρουν πολύ. Είχα τραβήξει και ένα unbox για το πληκτρολόγιο μου που λογικά θα το ανεβάσω, όμως δεν ξέρω πότε. Μπορεί και πιο μετά, μπορεί να το πω αυτό το βίντεο. Κάπως έτσι άρχισε το κανάλι και τώρα δεν το κάνω, ξέρω εγώ, special βίντεο για 10 εγγραφές, 5 εγγραφές και αυτά. Το κάνω έτσι να σας πω και δεν είναι ούτε βλέπω ούτε τίποτα, απλά πως το άρχισα. Και είναι live commentary και είναι δύσκολο να συγκεντρωθώ και να μιλάω. Βασικά να συγκεντρωθώ στο παιχνίδι και να μιλάω είναι αρκετά δύσκολο. Και υποτίθεται, εντάξει, δεν μου φάνηκε λίγο πιο δύσκολο να μιλάω και να παίζω ταυτόχρονα. Οπότε καταλάβατε, έτσι άρχισε το κανάλι. Από μικρός είχα αυτή την επιθυμία, έβλεπα πάνε σε χάκι και αυτά. Καταλάβατε και αυτά. Και βλέπα τι ωραία βίντεο που κάνω και εγώ θέλω να γίνω διάσημος όπως αυτούς και αυτά. Πίστευα ότι θα γίνω και εγώ διάσημος, αλλά σκατούλες πέτυχα. Και ουσιαστικά έστω αυτά τα 5 subscribers που έχω για αρχή και για ένα κανάλι τόσο μικρό και τόσο χάλια είναι πάρα πολύ για μένα. Δηλαδή 5 εγγραφές, εντάξει τώρα λέτε 5 εγγραφές σε γάβουν τίποτα, γιατί ξέρω εγώ μερικοί από εσάς μπορεί να έχετε 300 και 1000 και αυτά. Εντάξει, εγώ για ένα μικρό κανάλι που έχω και το έκανα για πλάκα, όχι για επαγγελματισμό, ούτε για λεφτά στο YouTube και τέτοια. Το έκανα έτσι για την πλάκα μου. Να παίζω παιχνίδια με φίλους μου και να το τραβώ για να τα ανεβάζω. Γι' αυτό ούτε για λεφτά από το YouTube το έκανα, ούτε τίποτα. Και γι' αυτό το έκανα το κανάλι, ούτε ξέρω εγώ ούτε θα κάνω giveaway και τέτοιες βλακίες. Απλά θα παίζω παιχνίδια. Και τώρα και θα μου πείτε, ρε, έχεις 5 subscribers και χαίρεσαι.
Το φαντάζομαι θέλω πει αυτό. Ναι, χαίρομαι για τα 5 subscribers μου, γιατί δεν πιστεύω ότι θα φτάσω ποτέ αυτό τον αριθμό. Έστω να φτάνω 10, αλλά δεν πίστευα έτσι. Στην αρχή που έχω και μούφα κανάλι χωρίς edit και αυτά, που τα ανεβάζω έτσι ξέμπαρκα τα βίντεο, είναι μια χαρά. Αυτό ήθελα να σας πω. Οπότε δεν θα σταματήσω το βίντεο εδώ πέρα, γιατί σας είπα αυτό που ήθελα. Θα συζητήσουμε και για κάποια άλλα πράγματα. Τώρα το κανάλι αυτό που το βλέπετε είναι από το λογαριασμό φίλου μου. Και είμαι από το λογαριασμό φίλου μου και χαίρομαι. Και βασικά δεν χαίρομαι. Είμαι από το λογαριασμό φίλου μου και μ' έχει αφήσει να τραβάω βίντεο. Και επειδή είμαι μόνος στη τάξη που ασχολούμαι με αυτά, οι άλλοι δεν ξέρουν μία. Και είμαι χάλια. Έχω καιρό να παίξω Black Ops. Και αυτό ήταν που είχα να σας πω, αλλά δεν θα σταματήσω το βίντεο από ό,τι είπα και πριν. Θα σταματήσω να συζητήσουμε κάποια άλλα πράγματα. Να ξέρετε ότι είχα πάει το laptop μου, συγγνώμη, έχω λύσει με ένα laptop. Συγγνώμη. Είχα πάει το ψήμι για φτιάξιμο για backup και μου το έφεραν χθες. Και αφού το έφεραν χθες δεν πρόλαβα. Με το που ήρθα σπίτι αγόρασα και ένα πληκτρολόγιο και το έκανα unbox και αν το ανεβάσω δεν είμαι σίγουρος. Άμα το θεωρείς ωραίο βίντεο και το κάνω αυτό edit, γιατί αυτό το βίντεο edit το χρειάζεται και θα είναι πολύ ωραίο με edit, θα το κάνω. Στο καινούργιο μου πληκτρολόγιο θα το δείτε σε λίγο, βασικά σε λίγο καιρό, γιατί αυτά τα βίντεο που ανεβάζω θέλουν εντάξει, λίγη ώρα. Όπα, έπεσε. Είμαι πρώτο. Ξέρω ότι τώρα έχω λίγες εγγραφές, λίγα views και αυτά, αλλά επειδή είμαι καινούριος YouTuber και δεν θέλω να ανεβάζω βίντεο, ξέρω εγώ, υπερπαραγωγής, και πώς να τον σκοτώσω αυτόν, ούτε βίντεο υπερπαραγωγής και ούτε τέτοια, ξέρω εγώ, βίντεο, hangouts και αυτά. Hangouts δεν θα κάνω, γιατί θα είμαι εγώ κι εγώ, γιατί δεν με ξέρει κανένας ουσιαστικά. Και είμαι μικρός ακόμα, δεν ξέρω πολλά από YouTube, απλώς βίντεο ανεβάζω. Αυτό ουσιαστικά ήθελα να σας πω, δεν θα να πω κάτι άλλο. Να ξέρετε ότι όταν θέλω να ανεβάσω και 20 λεπτό βίντεο, τη μισή ώρα, αλλά δεν γίνεται. Κάτι μου έχει απαγορεύσει Google και δεν μπορώ να το ανεβάζω, οπότε θα με συγχωρέσετε γι' αυτό. Γιατί προσπαθώ να κάνω το καλύτερο μπορώ για σας, τους paid viewers, και έχω αγοράσει πόσα μικρόφωνα, τα μισά δεν δουλεύουν και τώρα βρήκα ένα καλό για να έχω καλό ήχο και να σας αρέσουν τα βίντεο. Ξέρω εγώ να το βλέπει κάποιος, αυτό το βίντεο ωραία. Έχω αρχίσει το κανάλι εδώ και ένα μήνα και δεν πιστεύω ότι θα έκανα αυτό το πράγμα. Δεν πιστεύω ότι θα έκανα τέτοια πρόοδο στο κανάλι, γιατί το κανάλι αυτό το έκανε έτσι και πλάκα και δεν πιστεύω ότι θα φτάσει 5 εγγραφές. Βασικά δεν πιστεύω ότι θα φτάσω 10, απλώς το βλέπανε κάποιοι 0 εγγραφές. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτούς που μου έκαναν subscribe. Ευχαριστώ πάρα πολύ το Greek Noob, το Λιάκος, το Γιάννη το φίλο μου, ένα Γιώργο νομίζω, και τον άλλον δεν θυμάμαι, συγγνώμη, θα το βάλω στο βίντεο μου. Θα σε βάλω γραμμένο στο βίντεο σαν φίλο μου που μου έκανες και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και
εύχομαι να σας αρέσουν τα βίντεο, δηλαδή δεν τα κάνω για μένα, για σας τα κάνω, να περνάτε καλά μαζί μου. Ξέρω εγώ, μου αρέσει πάρα πολύ να βάζω βίντεο στο YouTube, γιατί νιώθω ότι μοιράζομαι τα πράγματα μαζί σας. Όμως από τη στιγμή που κάποιοι δεν με βλέπουν, λέω να το σταματήσω στο YouTube, γιατί δεν με βλέπετε. Και αυτό σκέφτομαι ώρες. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, γράψτε το κάτω στα σχόλια να μου πείτε να μην το σταματήσω. Διότι από ό,τι ξέρετε έχω αγοράσει αρκετά παιχνίδια και θέλω να σας τα δείχνω. Αν θέλετε να σας πω Black Ops, όλα τα Call of Duty σχεδόν, και θέλω να σας τα δείξω, να παίζουμε και να τα μοιραζόμαστε, ξέρω εγώ. Αυτά μέχρι στιγμής. Καμία άλλη. Το κανάλι δεν ξέρω αν το κλείσω, μπορώ να το κλείσω αν δεν με βλέπει άλλος κόσμος. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση, subscribe και like αν σας άρεσε, και τα λέμε την επόμενη φορά. Αντίο.